Καλησπέρα, Νίκο. Γεια σου, Γιάννη. Πού ήσουν? Στο κτέο. Στο Ακτέον. Ποιο ακτέον? Στο κτέο. Κέντρο Τεχνικού Ελέγχου Οχημάτων. Αυτά είναι σαχλαμάρες. Σαχλαμάρες. Το ξέρεις πως αν δεν περάσεις θα έχεις και τις ανάλογες κυρώσεις. Αλήθεια. Ναι, πήγα εκεί, ήπια τον καφέ μου, έλεγξαν το αυτοκίνητό μου και το άριστα εκπαιδευμένο προσωπικό με ενημέρωσε πλήρως για τη διαδικασία ελέγχου και την καταλληλότητα του οχήματός μου. Άκουσα όμως ότι πρώτα πρέπει να έχεις κάνει σέρβις στο αυτοκίνητό σου για να πας. Και εγώ αυτή τη στιγμή δεν έχω την οικονομική δυνατότητα. Κάτι τέτοιο δεν ισχύει. Σε περίπτωση βλάβης, σου δίνουν ένα χρονικό όριο 20 μέρες να το επισκευάσεις και ο επανέλεγχος είναι εντελώς δωρεάν. Να πάρω τηλέφωνο τώρα. Όχι τώρα, είναι κλειστά. Θα πάρεις το 22850 27527 καθημερινές 9 με 5 και Σάββατο 9 με 2. Και σε περίπτωση που εργάζομαι και δεν μπορώ να το πάω εγώ. Ακόμα και σε αυτή την περίπτωση το κτέο μπορεί να σε εξυπηρετήσει. Έχει υπηρεσία παραλάβης από το χώρο σου, φτάνει να το ζητήσεις. Ιδιωτικό κτέο στην Άξο, Εμμανουήλ Ζαχαράτος. Περιφερειακός χώρας Εγκαρών. Τηλέφωνο 22850 27527. Στόχος μας οι ασφαλείς διαδρομές.